και τα άλλα. Έλα ρε μαλάκα χοντρέ. Γεια σου να. Γεια σου να. Πάμε να πάμε στην άλλα που είναι κλάστη. Εντάξει. Και άμα σου πει ο πατέρας σου, άνοιξε να δω τι έχεις. Σιγά το. Εδώ πάνω θα σε δεις. Και αυτό και λέγει μάσα. Εκεί πάνω. Ναι. Πάμε. Τώρα το γυρίσει έτσι. Σαν πολύ και έχουν δίνει. Έτσι και πάει το ρητήνα. Να το. Το κάνε. Και θα σηκώσει το λίγο, θα σηκώσει το. Κάτω το έτσι, τραβάτε.